Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέντο η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανών και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον, και άφηση μην το αφιλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμε τους οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγιση ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία, η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χρόνια πολλά. Εξομολογιότατε πρωτοπρεσβύτερε του Οικουμενικού Θρόνου Γρηγόριε Σταυροκόπουλε, επιθεωρητή του σχολείου. Εδεσιμολογιότατε πρωτοπρεσβύτερε Ανάργυρε Σταυρόπουλε, ιερατικέ προϊστάμενε της κοινότητάς μας. Dr. Δήμητρα Πατρονίδου, συντονίστρια εκπαίδευσης του Ελληνικού Προξενείου. Αξιότιμοι μέλη του Κοινοτικού Συμβουλίου Αγίου Δημητρίου. Αξιότιμοι μέλη της Σχολικής Επιτροπής του Αγίου Δημητρίου.
Dr. Βασιλική Μητροπούλου, εκπαιδευτικός από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, αξιότιμη διευθυντή του σχολείου Dr. John Alfieri, σεβαστοί δάσκαλοι και καθηγητές του σχολείου μας, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, σεβαστοί μας γονείς, αγαπητοί συμμαθητές και συμμαθήτριες. Ονομάζομαι Κωνσταντίνα Κουλουριώτη και είμαι τελειόφοιτη του Λυκείου του Αγίου Δημητρίου. Με μεγάλη χαρά και πατριωτική υπερηφάνεια σας καλωσορίζω στη μεγάλη μας αυτή γιορτή. Γιορτάζουμε σήμερα τη θρησκευτική γιορτή του Ευαγγελισμού. Γιορτάζουμε το χαρμόσυνο άγγελμα που έφερε στην Παναγία Παρθένα ο Αρχάγγελος Γαβριήλ. Αυτό το άγγελμα που σήμανε την αρχή στο κεφάλαιο της σωτηρίας μας και της απελευθέρωσής μας από τα δεσμά της αμαρτίας. Γιορτάζουμε και την εθνική μας επέτειο της 25ης Μαρτίου του 1821, που σήμανε την αρχή στο κεφάλαιο της απελευθέρωσής μας από τα δεσμά της δουλείας και της καταπίεσης. Χαρά σε Ευαγγέλια και το χριστιανό που έλαβε το μήνυμα του Θεού για τη λύτρωσή του. Χαρά σε Ευαγγέλια για τον Ελληναραγιά που πήρε το μήνυμα της απελευθέρωσής του από τον ελαείτο τουρκικό ζυγό. Ο αγώνας του 21 έγινε για τα υψηλότερα και ιερότερα ιδανικά του ανθρώπου, δηλαδή για την κατάκτηση της ελευθερίας χωρίς την οποία δεν αξίζει η ζωή, όπως τονίζει στο θούριο του ο πρόδρομος και πρωτομάρτυρας της ελευθερίας Ρήγας Φεραίος. Για τη δημιουργία μιας ευνομούμενης πολιτείας στην οποία θα υπάρχει ο σεβασμός, η αξιοπρέπεια και η δικαιοσύνη. Για την Ανάσταση της Ελλάδας. Η μέρα αυτή είναι η εορτή των εορτών του έθνους μας. Είναι το πανηγύρι της λευτεριάς. Είναι το ξύπνημα των αθάνατων γιγάντων ηρωικών μαρτύρων που περνούν από τα ξέφωτα της ιστορίας και βαδίζουν προς την αιωνιότητα. Η σκέψη μας τούτη τη μέρα είναι αφιερωμένη σε αυτούς τους ημιδίους που με τους αγώνες τους, το αίμα τους και τη θυσία τους μας χάρισαν το δώρο της ελευθεριάς, σε αυτούς που έσπηραν το σπόρο και θερήσαμε εμείς τους γλυκούς καρπούς της ελευθερίας. Το ανεπανάληπτο ιστορικό θαύμα της ελληνικής φύλης, όπου μέσα στο σκοτάδι της σκλαβιάς ποτέ δεν υπουλώθηκε στη ψυχή και το πνεύμα, ή κράτησε γλώσσα, θρησκεία και πολιτισμό. Ας είναι παράδειγμα, ώστε να μην χάσουμε την εθνική μας συνείδηση, την ταυτότητά μας, τη γλώσσα μας, τον ελληνοχριστιανικό μας πολιτισμό. Με πίστη στο Θεό και ευλαβία στην Παναγία, που ποτέ δεν άφησαν το έθνος μας απροστάτευτο, αλλά και με πιστοσύνη στη φυλή μας, που αναμένει με λαλουργή, ας αναφωνήσουμε όλοι. Ζήτω η Ελλάδα! Ζήτω το αθάνατο 21! Ζήτω η αθάνατη ήρωες! Οι αμαρτωλές μας παροχημένοι στα ανάματα της Ορθοδοξίας και του Ελληνισμού, από την Ιερά Εκκλησία, την οικογένεια και το σχολείο, θα σας παρουσιάσουν ένα θρησκευτικό και πατριωτικό πρόγραμμα, εκφράζοντας με τον δικό τους τρόπο την πίστη τους, τον θαυμασμό τους στους αθάνατους ήρωες και την περηφάνεια τους και την ελληνική τους καταγωγή. I would like to take forward an 8th grade student at our school to explain the significance of the holidays. The significance of the 25th of March. The Greek Independence Day is a national holiday celebrated annually in Greece on March 25th, commemorating the start of the War of the Greek Independence in 1821. It coincides with Greek Orthodox Church's celebration of the Annunciation to the Virgin Mary, when the Archangel Gabriel appeared to Mary and told her that she would bear the Son of God. Greece had been a part of the Ottoman Empire since 1453. The Greek revolt was precipitated on March 25th, 1821, when Bishop Germanos of Patras raised the flag of the revolution over the monastery of Hagia Sophia and the Alawites. The cry, "Freedom or Death," became the model of the revolution. From the antiquity to today, Greece has lived through major historical events. The country was involved in many wars, Persian wars, the wars of Alexander the Great, etc.
In the modern history from 1821 till today, Greece was involved in two major wars. Its War of Independence against the Ottoman Empire and World War II. The Greek struggle had elicited strong sympathy in Europe, and many leading intellectuals have promoted the Greek cause, including the English poet Lord Byron. At the naval battle of Navarino, the combined British, French, and Russian forces destroyed an Ottoman Egyptian fleet. The revolution ended in 1829 when the Treaty of Envirne established an independent Greek state. In celebration of Greek Independence Day, towns and villages hold a school flag parade, during which school children march in traditional Greek costumes and wear Greek flags. There are also armed forces parades, the biggest one which takes place in Athens. Greeks throughout the world celebrate the 25th of March as a double holiday, religious and ethnic, signifying the importance of faith and freedom. Και τώρα θα καλέσω με σεβασμό τον επιθεωρητή Πάτερ Γρηγόρη Σαμοκόπουλο του σχολείου μας για ένα χαιρετισμό. Ευχαριστώ, Κωνσταντίνα. Με τέτοια παιδιά σαν την Κωνσταντίνα και τον Τζέικ, την Κωνσταντίνα από την Οδεκάτη και τον Τζέικ, είμαστε σίγουροι ότι ο ελληνισμός και ο φιλελληνισμός σε αυτή τη χώρα συνεχίζει και μάλιστα συνεχίζει εδώ στην Αστόρια και με το σχολείο μας, το καλύτερο σχολείο στην Ελληνοαμερικανικό σχολείο σε όλη την Αμερική, και ένα χειροκρότημα για τα παιδιά μας. Που είμαστε εδώ για να θαυμάσουμε τα παιδιά μας να διατηρήσουν αφενός τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου που μας οδήγησε σε αυτό που στη βεβαιότητα της σωτηρίας, τους ενανθρωπίσους του Χριστού μας, και αφετέρου στην ελευθερία της πατρίδας μας, του έθνους μας, και το να διακηρύξουμε ότι αυτό το έθνος συνεχίζεται. Αυτό ο ελληνικός πολιτισμός και η ελληνική συνείδηση έχει μέλλον. Και θέλω εδώ να μεταφέρω και τις ευχές και την υποστήριξη του Πιμενάρχου μας, του Συμπατριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αμερικής κ. Χριστοφόρου, ο οποίος το μυαλό βρίσκεται στην Αστόρια, ξεπερνώντας σιγά σιγά αυτή την κρίση των προηγούμενων χρόνων. Θα δούμε σήμερα ένα θαυμάσιο αποτέλεσμα από τα παιδιά μας, τα παιδιά που μας κάνουν περήφανος. Συγχαρητήρια και ζήτω η Ελλάδα! Η Ομοσπονδία Ελληνικών Σωματείων Νέας Υόρκης, η Επιτροπή της Παρελάσεως αναγνώρισαν και τίμησαν τη μαθήτρια της 8ης τάξεως, Δέσποινα Δούλου, και την έκθεση της «Ποιο μήνυμα στέλνει στο σύγχρονο ελληνισμό η Επανάσταση του 1821». Θερμά συγχαρητήρια στη Δέσποινα. Καλησπέρα σας. Η Επανάσταση του 1821 είναι μια σημαντική περίοδος στην ιστορία της Ελλάδας και δίνει ένα σπουδαίο μήνυμα στο σύγχρονο ελληνισμό. Το 1821 οι Έλληνες επαναστάτησαν για να γίνουν ελεύθεροι από τον τουρκικό ζυγό. Για παραπάνω από 400 χρόνια ήταν σκλαβωμένοι σαν σε φυλακή. Μετά από τόσα βασανιστικά χρόνια, οι Έλληνες αποφάσισαν ότι έπρεπε να πολεμήσουν για την πατρίδα τους. Ήθελαν να πάρουν την ελεύθερη ζωή τους πίσω. Οι γενναίοι προγονείς μας πολέμησαν για να μην είμαστε σκλαβωμένοι στο μέλλον. Η ελευθερία είναι ένα καταπληκτικό δώρο. Όταν είσαι ελεύθερος, μπορείς να έχεις τα πάντα. Ένα σπίτι, μια κουλτούρα και την απόφαση για το τι μπορεί να γίνει στη ζωή σου. Αν είσαι σκλαβωμένος, δεν έχεις καθόλου έλεγχο στη ζωή σου. Ένα άλλο μήνυμα που μπορούμε να μάθουμε από αυτή την επανάσταση είναι ότι δεν πρέπει να χάσουμε την πίστη μας ποτέ. Οι Έλληνες, αν και ήταν σκλαβωμένοι, δεν ξέχασαν τη γλώσσα τους και τις παραδόσεις τους.
Επίσης, οι Έλληνες πολέμησαν για τα δικαιώματά τους, για να μπορούμε και εμείς να έχουμε δικαιώματα. Ολοκληρώνοντας, η Επανάσταση του 1821 είναι τόσο σημαντικό σταθμό στην ιστορία της Ελλάδας. Μας μαθαίνει πως η ελευθερία είναι κάτι τόσο ωραίο και πρέπει να είμαστε ευγνώμονες που την έχουμε. Οι ήρωες που πολέμησαν τους Τούρκους ήθελαν η πατρίδα τους να έχει ελευθερία. Γιατί όταν ήταν σκλαβωμένοι δεν είχαν έλεγχο στη ζωή τους και αυτό στέλνει ένα μήνυμα στο σύγχρονο ελληνισμό ότι η ελευθερία είναι κάτι που μας δίνει περηφάνεια. Χωρίς την ελευθερία δεν μπορούμε να έχουμε μια οικογένεια, μόρφωση ή δικαιώματα. Η ελευθερία είναι ο ήλιος που λάμπει στις καρδιές των ανθρώπων και το πράγμα που μας δίνει χαρά. Είναι αυτή που δίνει νόημα και αξία στη ζωή. Ζήτω η Ελλάδα! Και τώρα οι μαθήτριες της 8ης τάξης θα παρουσιάσουν την αναπαράσταση Ευαγγελισμός. Η καθηγήτριά τους είναι η κυρία Πέγγι Σιμά. Ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου. Η Υπεραγία Θεοτόκος κυοφόρησε την ιδέα της αγάπης, της ελευθερίας και της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Μικρός και υπόδουλος λαός, αλλά ο Θεός τους παντοδύναμος. Ένωσε την ανθρώπινη φύση με τη θήκη στο πρόσωπο του Ιησού. Ένωσε τα υπήγεια με τα ουράνια. Η χαρμόσυνη αυτή είδηση ότι θα γεννήσει το Μεσσία, αυτόν που υποσχέθηκε ο Θεός, Αυτόν που περίμενε ο λαός, αυτόν τον λυτρωτή, Αυτόν τον ελευθερωτή, αρχίζει να σηματοδοτείται και να πραγματοποιείται το σχέδιο της αγάπης του Θεού για χάρη όλων των ανθρώπων. Η Παναγία ως εκπρόσωπος όλων των ανθρώπων έδωσε ελεύθερα και πρόθυμα τη συγκαταθέση της στη βούληση του Θεού. Ο Χριστός γίνεται γενάρχης όλου του κόσμου. Πάνω σε Αυτόν οι άνθρωποι θα στηρίξουν τις ελπίδες τους για τον ερχομό της νέας ανθρωπότητας. Το συγκλονιστικό αυτό άκουσμα της Αγγελίας στη Μαρία, ο Ευαγγελισμός της Θεοτόκου, Γεμίζει με δυναμική αγάπη, με γλυκιά αναμονή, με εμπιστοσύνη, με αγνότητα, τη μητέρα όλου του κόσμου, την Παναγία μας, την Κυρία, τη Δέσποινα.
καλά προστάτευε. Έχεις τους κόρπους του Χριστού, εσύ χαράς τους έχουμε. Κύριε, δέξου την προσευχή μου, άκουσε τη φωνή της παράκλησής μου. Βοήθησέ με να κάνω πάντα το θέλημά σου. Εσύ είσαι ο Θεός μου. Χαίρε νυμφία νυμφευτέ, χαίρε νυμφία νυμφευτέ, χαίρε του πεσόντος Αδάμ, χαίρε όπου πατείς, σημάδια σβήνονται. Χαίρε όπου ξυπνάς και τα θαύματα γίνονται. Χαίρε του πεσόντος Αδάμ η ανάκληση. Χαίρε των δακρύων της Εύας η λύτρωση. Χαίρε νυμφία νυμφευτέ, χαίρε νυμφία νυμφευτέ. Στέλνει κάτω ο Θεός για σένα ευλογία, τον γιο του, το μονογενή, εσύ να τον γεννήσεις και μέσα από τον τόκο σου ελπίδα να αναστήσεις. Ανάστησε και γέννησε μέσα από το Θείο Θαύμα, εσύ Μαρία, τον Θεό και του Θεού το τάμα. Ονόμασε και ευλόγησε, Σωτήρα και Χριστό μας, τον γιο του το μονογενή, ελπίδα και Θεό μας. Όραμα είναι η φωνή ή του ανθρώπου πόνος, σταυρός ψηλός, υψώνεται μπροστά μου, το θέλημά του στην καρδιά θα μείνει και χαρά μου. Χαίρε και χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος μαζί σου στέλνει εκ των ουρανών Θεία ευλογία. Εσύ να γεννήσεις τον Υιόν του κόσμου σωτηρία. Ας γίνει όπως όρισε το θέλημά του, νόμος να φύγει από τον άνθρωπο η θλίψη και ο πόνος. Ευαγγελίζου γη, χαρά μεγάλη, πόση λατρεία σε καλεί. Πες μου λοιπόν, αν χώρα ξέρεις άλλη, που έχει την Άνοιξη διπλή γιορτή. Είναι εδώ το δάκρυ και ο πόνος, είναι εδώ ο ένας και μόνος. Ευαγγελίζου γη, ενείτε ουρανοί, Θεού τη δόξα. Celebrate the Greek Independence Day and the Annunciation of our Virgin Mary. We honor the courage of men and women who fought for independence.
The heroes of 1821 revolution. Θόδωρος Κολοκοτρώνης είναι Οδυσσέας Ανδρούτσος. Manto Mavroianus Lascaninia Populina. We honor the clergy who taught the children Hellenic culture, religion, secret school, Clifoscholi. We honor the many foreigners who supported Greece in its time of need. We celebrate the joyful news given by Archangel Gabriel that our Lord would be born. We, the future generation of Greek Americans and Philhellenes, pray for peace, love, and harmony throughout the world. Διπλή γιορτή, γιορτή γεμάτη φως. Δύο ελευθεριές μείγουνε μέσα στην ίδια μέρα. Δύο ελευθεριές ματόβρεκτες, παιδιά μεγάλου κόπου. Η ελευθεριά του ανθρώπου και η ελευθεριά του Έλληνα. Διπλή ελευθερία, ελευθερία από τη σκλαβιά της αμαρτίας. Ελευθερία από τον τουρκικό ζυγό, πρωταγωνιστές ένας αρχάγγελος και ένας αρχιερέας. Ο Αρχάγγελος Γαβρίλ φέρνει το μήνυμα της λύτρωσης. Χαίρε και χαριτωμένη, ο Κύριος μετασού. Ο παλαιόν πατρών Γερμανός πρωτοφωνάζει τον σύνθημα της Επανάστασης. Ελευθερία ή θάνατος. Επιστρέφοντας με τη μνήμη μας στα ηρωικά χρόνια της φυλής μας. Σταματάμε με συγκίνηση στην Αποφράδα μέρα. 29 Μαΐου 1453. Πέφτει η Κωνσταντινούπολη στα χέρια των Οθωμανών. Της Αγιάς Σοφιάς, ο δικαίωνος ατός δεύτερου γά στον ονό της βασιλεύουσας. Πήραν και την Αγιά Σοφιά, το Μέγα Μοναστήρι, που είχε 300 σήμαντρα και 62 καμπάνες. Κάθε καμπάνα και παπάς, κάθε παπάς και διάκος. Φωνή τους ήρθε εξ ουρανού και απ' αρχαγγέλου στόμα. Πάψετε το χερουβικό και ας χαμηλώσουν τ' Άγια. Παπάδες, πάρτε τα ιερά και εσείς κεριά σβηστείτε, γιατί είναι θέλημα Θεού η πόλη να τουρκέψει. Καλόν πουλί, ευγέν από την πόλη, ουδές αμπέλιν κόντεψεν, ουδές απεριβόλε. Επίεν και νεκόνεψεν, απάν σουρήν το κάστρεν. Έδειξεν τέναν το φτερόν, σο έμαν βουτεμένο. Έδειξεν τ' άλλο το φτερόν, χαρτίν γραμμένο. Σύρτε αναγνώθ, σύρτε κλαί, σύρτε κρούει την καρδία, να ηλύει εμάς και βάει εμάς. Πάρθεν η Ρωμανία. Να ηλύει εμάς, να βάει εμάς, πάρθεν η Ρωμανία.
Εκείνες υπέφεραν τα πάνδυνα από τους Τούρκους, προσβολές, ταπεινώσεις, βασανισμούς, εκτελέσεις, πετομάζωμα, εξ-Ισλαμισμό. Η ελπίδα και η πίστη για την απελευθέρωση δεν έσβησαν από τη καρδιά των Ελλήνων. Έγιναν τραγούδι και ύμνος στα αρχή του Ραγιά στην Παναγιά μας. Από τις επάρξεις των κάστρων ως τους ναύτικες των μοναστηριών, όπου τα σκλαβόπουλα κάτω από το φως του λιχναριού κρυφά άκουαν τις διδαχές των δασκάλων του γένους. Είναι προτιμότερο να έχει κάνει σχολείο στον τόπο του, παρά βρίσκες και ποτάμι, κόσμος ορτολός. Ο αγώνας των Ελλήνων πέρασε από πολλά στάδια, από τα καριοφύλια ως το ψαλτήρι και το οκτώχη, από τις διατάπιες των κανονιών ως τους άμβονες των εκκλησιών. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή.
Ξέρετε, ο Θεός έβαλε την υπογραφή Του για τη ελευθερία της Ελλάδας και δεν την παίρνει πίσω. Μπορεί να είμαστε λίγοι και αδύναμοι, μα έχουμε μαζί μας τον πανοδύναμο Θεό και θα νικήσουμε, είπε ο στρατηγός Μακρυγιάννης. Τούτη την πατρίδα την έχουμε όλοι μαζί, και σοφοί και αμαθείς, και πλούσιοι και φτωχοί, και πολιτικοί και στρατιωτικοί, και οι πλέον μικρότεροι άνθρωποι. Όσοι αγωνιστήκαμε αναλόγως ο καθής, έχουμε να ζήσουμε εδώ, στρατηγός Μακρυγιάννης. Αύριο θα ξαναγίνει πόλεμος και όποιος σταθεί άξιος παίρνει το δίπλωμά του από τους Τούρκους, είπε ο Μάρκος Μπολτσαρής. Έλληνες, ποτέ μην ξεχνάτε το χρέος σε Θεό και σε πατρίδα. Σε αυτά τα δύο ξερκίζω ή να νικήσουμε ή να πεθάνουμε κάτω από τη σημαία του Χριστού. Παπαφλέσσα. Αποδείξτε με για μία άλλη φορά στους έκπληκτους Ευρωπαίους που μας περιφωνούσαν και σε όλο τον κόσμο που μας έλεγε τρελούς. Πως είμαστε αγωνιστών μαραθωνομάχων, των 300 του Λεωνίδα. Είμαστε ακατάλληλη ψυχή των Σαλαμίνων. Αμέτρητοι ήρωες που έδωσε τη ζωή τους για την ελευθερία μας. Μπουμπουλίνα Λασκαρίνα, Μαντώ Μαυρογένους, Κολοκοτρώνης, Αθανάσιος Διάκος, Παπαφλέσσα. Είναι καθήκον μας να γνωρίζουμε την ιστορία μας και να τιμάμε τους ήρωες μας, μη ξεχνώντας τα λόγια του αγωνιστή Μακρυγιάννη, να μην ντροπιάσετε τόσα αίματα που εχύθηκαν. Μονάχη σαν λιοντάρια στις άκρες τα βουνά.
Orthodox faith of our children. Under the guidance of our dedicated teaching staff, they honor this legacy through dramatic play, song, poetry, and dance. In 1821, the Greeks stunned the world by rising up against 400 years of Turkish occupation. United in their fight, they challenged an empire that sought to strip them of their culture and their way of life. The Greeks fought with courage and determination, understanding the God-given right to freedom and the value of democracy. The struggle was difficult, but the sacrifices made were undoubtedly worth it. Greece's influence and the lesson it has today taught us to continue to thrive in our government, philosophy, architecture, and especially in the classrooms here at St. Demetrios School in Astoria, where our children are proud Greek-American citizens. Congratulations to everyone involved in tonight's program. Thank you for joining us. Thank you for celebrating this important occasion. And thank you for the blessing of allowing us to come together and serve your children. Οι μαθητές της 10ης τάξης θα σας παρουσιάσουν Ευαγγελισμός, Ελληνισμός. Η καθηγήτριά τους, κυρία Ρίτα Σιδήλα. Με μοιάς ανοίγει ο ουρανός. Τα σύννεφα μεριάζουν. Οι κόσμοι έμειναν βουβοί, παράλυτοι κοιτάζουν. Μια φλόγα στράφτει. Ακούγονται ψαρμοί και μελωδία. Πετά ένα άστρο. Σταματά εμπρός στη Μαρία. Χαίρε της λέει, Αϊ Πάρθενε, ευλογημένη, χαίρε, ο Κύριος μου είναι με σένα. Χαίρε Μαρία, χαίρε. Επέρασαν χρόνοι πολλοί, μια μέρα σαν εκείνη αστράφτει πάλι ο ουρανός. Στην έρμη της την κλίνη, δυσμονημένη, ολόφανη, χλωμή και τερπισμένη, μια κόρη πάντα τίκεται, στενάζει αλυσσομένη. Τα σίδερα είναι ατάραγα, σκοτάδι ολογυρά της. Η καταφρόνια, η δυστυχία σέπουν τα κόκαλά της. Τρέμει με μοιάση φυλακή και διάπλατη θηρίδα. Φεύγει και αφήνει και περνά ένα άστρο, μια αχτίδα. Ο άγγελος εστάθηκε, διπλώνει τα φτερά του. Ξύπνα, ταράζου, μη φοβού, χαίρε Παρθένε, χαίρε, ο Κύριος είναι με σε, Ελλάς, Ανάστα, χαίρε. Και έπεσαν, βροντοκόπησαν τα σίδερα βαριά, οι αλυσίδες έσπασαν, στόματα γεύαν χίλια και θεόρατα τραγούδησαν το χαίρε ελευθεριά. Οι τείχοι ευθύς οριάζονται. Η μαύρη πεθαμένη νιώθει τα πόδια φτερωτά. Στη μέση της δεμένη χτυπάει σπάθα φοβερή. Το κάθε πάτημά της ανοίγει μνήμα αχόρταμο. Ρωτά για τα παιδιά της. Κανείς δεν αποκραίνεται. Βγαίνει, πετά στα όρη, λιώνουν τα χιόνια, όθε διαβεί, όθε περάσει η κόρη. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού τη τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με βιά μετράει τη γη. Από τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά. Χαίρε και σαν πρώτα άντριωμένη. Χαίρε, ο χαίρε ελευθεριά. Ξυπνάτε που κοίτεστε, ξυπνάτε όσοι κοιμάστε. Το θάνατο όσοι γεύτητε, τώρα ζωή χορτάστε. Είμαι εγώ η ακατάληπτη, ψυχή των Σαλαμίνων. Στην εφτάλοφη έφερα το σπαθί των Ελλήνων. Δεν χάνομαι στα τάρταρα, μοναχά ξαποσταίνω. Στη ζωή ξαναφαίνομαι και λαούς ανασταίνω. Χρόνοι φεύγουνε, πετούν, μα πάντα εκείνη η μέρα είναι γραμμένο εκεί ψηλά. Να λάμπει στον εθέρα με όλα τα κάλλη του ουρανού.
Στολίζεται όλη η φύση με χίλια μύρια λούλουδα για να τη χαιρετήσει. Γιορτάστε την, καθείς ας μεταλάβει από τη χάρη του Θεού και από τη δόξα της Ελλάδας. Και με ένα στόμα, με μία φωνή, ας βροντοφωνάξουμε όλοι. Ζήτω η Ελλάδα, ζήτω η ελευθερία, ζήτω 25η Μαρτίου. Νομίζω ότι δεν έχουν μείνει πράγματα πολλά να πει κάποιος, σχεδόν τίποτα. Όλα τα είπαν τα παιδιά μας μέχρι τώρα. Στους πανηγυρικούς που ακούστηκαν στην αρχή της γιορτής, στα δρόμενα, είδαμε το διπλό μήνυμα ενσαρκωμένο, το διπλό μήνυμα της μέρας, το θρησκευτικό του ευαγγελισμού της Θεοτόκου και το μήνυμα της Επανάστασης. Αλλά με έναν τρόπο πολύ ωραίο και πολύ μεστό έγιναν και πολιτικές αναλύσεις. Ναι, τονίστηκε από τα παιδιά μας ότι η Επανάσταση ήταν εθνική φυσικά, ήταν θρησκευτική φυσικά, ήταν όμως και πολιτική. Η Κωνσταντίνα μας είπε στην αρχή ότι ο αγώνας έγινε για μια ευνομούμενη δημοκρατική πολιτεία. Μπράβο, ήταν δημοκρατική η Επανάσταση. Είπαν τα παιδιά μας πως ήταν ηθική, η επιδέσποινα, τίποτα δεν υπάρχει, δεν υπάρχει ελευθερία, δεν υπάρχει σπίτι, δεν υπάρχει οικογένεια. Αλλά η Επανάσταση ήταν και κοινωνική. Αναβήθηκαν νέες τάξεις, νέες δυνάμεις, νέες αξίες. Δεν έχω τι να πω. Πραγματικά εντυπωσιάστηκα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Αν και στο προξενείο μας υπάρχει open house αυτή τη στιγμή. Νομίζω όμως ότι άξιζε τον κόπο να βρίσκομαι εδώ, στο σχολείο μου, έτσι και έλεγες ο Άγιος Δημήτρης στο σχολείο μου. Συγχαρητήρια στους δασκάλους και στις δασκάλες, στους καθηγητές, στις καθηγήτριες, στους όλους. Συγχαρητήρια στους εκπαιδευτικούς, συγχαρητήρια σε αυτόν τον μεγάλο τους αγώνα, συγχαρητήρια στη διοίκηση, στην ιερατική θρησκευτική ηγεσία. Σήμερα όμως θα δώσω τα πιο θερμά μου συγχαρητήρια σε εσάς τους γονείς. Γιατί είναι πολιτική η απόφασή σας να στέλνετε τα παιδιά σας σε αυτό το σχολείο, να επιμένετε. Μπράβο σας. Σας ευχαριστώ πολύ ως πρόσωπος του ελληνικού κράτους, Έλληνες και Φιλέλληνες, για τη στήριξη του ελληνισμού και για την επιλογή να έρχεστε σε αυτό το σχολείο. Σας ευχαριστώ. Η μάχη για την ελευθερία δεν είναι εύκολη. Οι Έλληνες του 1821 πολέμησαν γενναία και κέρδισαν την εκτίμηση και τον θαυμασμό Αμερικανών και Ευρωπαίων. Πολλοί έδωσαν γενναιόδωρα χρήματα, προφήματα και έγραψαν γιατί ήταν ανάγκη για όλους τους λαούς να υποστηρίξουν την Ελλάδα. Μερικοί έφτασαν από μακριές χώρες και θυσίασαν τη ζωή τους για την ελευθερία της Ελλάδας. Αφιέρωμε στους Φιλέλληνες από μαθητές της 8ης τάξης και αποσπάματα από το ποίημα του Λόρδο Βύρωνα, The Issues of Greece, από μαθητές του Γυμνασίου Λύκειου. Καθηγήτριες υπεύθυνοι, η κυρία Ρίτα Σιδίδα, κυρία Σιμάκου, κυρία Καραγιώργου, κύριος Σατάνας. Αγγλία, Ρωσία, Αυστρία, Γαλλία, Ρωσία είχαν σχηματίσει την Ιερή Συμμαχία, που σκοπός της ήταν να εμποδίσει κάθε επαναστατικό κίνημα. Πολλοί όμως άνθρωποι από διάφορες χώρες συγκινήθηκαν από την αυτοθυσία και την γενναιότητα των σκλαβωμένων Ελλήνων. Ο αγώνας ενός καταπιεζόμενου χριστιανικού λαού εναντίον των μουσουλμάνων προκάλεσε τη συμπάθεια και το θαυμασμό Ευρωπαίων και Αμερικανών. Αυτή η κίνηση ονομάστηκε φιλελληνισμός και πήρε διάφορες μορφές: ηθική ενίσχυση, άρθρα στον τύπο, καλλιτεχνικές εκδηλώσεις, οικονομική ενίσχυση και τέλος μετάβαση στην Ελλάδα και συμμετοχή στον ένοπλο αγώνα. Ανάμεσα στους φιλέλληνες ήταν και σπουδαίοι πνευματικοί άνθρωποι όπως ο Λόρδος Βάιρον,
ο οποίος ήρθε στην Ελλάδα, πολέμησε στο Μεσολόγγι και πέθανε εκεί. Ο Λόρδος Βύρων. Ο επιφανέστερος από όλους τους φιλέλληνες ήταν ο φημισμένος ποιητής Λόρδος Βύρων ή Byron. Γεννήθηκε το 1888 και ήταν απόγονος παλιάς αριστοκρατικής οικογένειας της Αγγλίας. Ο Βύρων είχε θερμή ψυχή και ζωηρή φαντασία. Έγραψε ποίηματα με πολύ πάθος. Ταξίδεψε σε πολλές χώρες. Είχε επισκεφτεί και την Ελλάδα όταν ήταν ακόμα σκλαβωμένη. Η ψυχή του Βύρωνα πληγώθηκε όταν είδε σε ποια κατάσταση είχε φτάσει η χώρα, που είχε αναπτυχθεί άλλοτε ο ενδοξότερος αρχαίος πολιτισμός. Παντού είδε δυστυχία και τους Έλληνες ταπεινούς και δειλούς να σκύβουν το κεφάλι στους Τούρκους. Γι' αυτό όταν έμαθε ότι οι Έλληνες επαναστάτησαν, ενθουσιάστηκε και έγραψε θαυμάσια ποίηματα. Προσπάθησε με κάθε τρόπο να βοηθήσει τον αγώνα της. Τέλος, αποφάσισε να έρθει και ο ίδιος στην Ελλάδα για να φέρει στην κυβέρνηση χρήματα και να πολεμήσει για την ελευθερία. Το 1823 έφτασε στη Κεφαλονιά, αργότερα στο Μεσολόγγι, όπου ο λαός τον υποδέχτηκε με απερίγραπτο ενθουσιασμό. «Σε περιμέναμε σαν τα χελιδόνια τη μητέρα τους», του φώναζαν. Ο Βύρων εργάστηκε με όλη του ψυχή για τον αγώνα. Δώρισε στην Ελλάδα ολόκληρη την περιουσία του. Αλλά το υγρό και νοσηρό κλίμα του Μεσολογγιού έβλαψε την υγεία του. Αρρώστησε με υψηλό πυρετό. Στις 7 Απριλίου 1824 η μεγάλη φιλελληνική καρδιά έπαψε να χτυπά με τις τελευταίες λέξεις. «Ελλάδα, σου έδωσα ό,τι πολυτιμότερο μπορεί να έχει ο άνθρωπος. Μακάρι να βοηθήσεις στην ευτυχία σου η θυσία μου». Ο θάνατος του Βύρωνα βύθισε σε μεγάλο πένθος όλους τους Έλληνες. Ο εθνικός μας ποιητής του αφιέρωσε το ποίημα «Λευτεριά για λίγο πάψε, να χτυπάς με το σπαθί. Τώρα σίμωσε και κλάψε, εις του Byron το κορμί». Η ελεύθερη Ελλάδα, για να δείξει την ευγνωμοσύνη της στο μεγάλο φιλέλληνα, έκτισε μαρμάρινο το μνημείο του στο Μεσολόγγι και Ανδριάντα του στην Αθήνα, στο χώρο του Ζαπίου. Σας ευχαριστώ. The Isles of Greece, oh the Isles of Greece, where burning Sappho loved and sung, where grew the arts of war and peace, where Delos rose and Phoebus sprung. Eternal summer gilds them yet, but all except their sun is set. The Scion and Team Muse, the hero's heart, the lover's new, have found the fame your shores refuse. Their place of birth alone is new, to sounds which echo further west than your silent islands of the best. The mountains look on Marathon, and Marathon looks on the sea. And musing there an hour alone, I dreamed that Greece might still be free. For standing on the Persian's grave, I could not be myself a slave. A king sate on the rocky brow, which looks o'er sea-born Salamis, and ships by thousands lay below, and men and nations all were his. He counted them at break of day, and when the sun set, where were they? And where were they, and where art thou, my country, on thy voiceless shore? The heroic lays tuneless now, the heroic bosom beats no more, and must thy lyre, so long divine, degenerate into hands like mine? To something in the dearth of fame, though linked among a fettered race, to feel at least a patriot's shame, even as I sing, suffuse my face, for what is left of poet here, for Greeks a blush, for Greece a tear. Most people weep, ours these were blessed. Most people blush, our fathers bled. Earth, run her back from out thy breast, a remnant of our Spartan dead.
of the 300 Grandpa 3 to make a new Thermopylae. What silent still and what silent all, oh no, the viruses of the dead. Sound like a distant torrent's fall, and answer, let one living said, but one, arise, we come, 'tis but the living who are dumb. We would like to thank Mr. Atanis, Ms. Cintila, Ms. Simakos for their help with this presentation, and we'd like to thank all of the teachers of the school for helping in preparation of this special event. Έλληνες και φιλέλληνες, ευχαριστούμε όλο το προσωπικό του σχολείου γιατί χρειάζονται όλοι μαζί να δουλέψουμε να γίνει μια τέτοια γιορτή. Ευχαριστούμε μια ακόμα φορά τους γονείς. Ευχαριστούμε τους εκλεκτούς που έχουν έρθει σήμερα μαζί μας, γιατί χωρίς αυτή την υποστήριξή τους δεν θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε. Ευχαριστούμε τους ιερείς μας. Η Κωνσταντίνα έκανε μια εξαιρετική δουλειά. Θέλουμε να την ευχαριστήσουμε. Τώρα πάει να ετοιμαστεί για τους παραδοσιακούς χορούς. Θα θέλαμε τον σεβαστό μας και αγαπητό μας Πάτερ Ανάργυρο να δώσει το δικό του μήνυμα για αυτή την ιδιαίτερη ημέρα. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να προσθέσουμε κάτι. Τα είπαν οι προλαλήσαντες και ιδιαίτερα τα παιδιά μας. Ένα θερμό χειροκρότημα στα παιδιά μας για το τόσο ωραίο και το καθημερινό πρόγραμμα που δεν χρειάζεται ούτε επεξηγήσεις αλλά ούτε και αναλύσεις. Τα ευχαριστούμε πάρα πολύ και αυτό είναι ένα δείγμα του έργου που επιτελείται σε αυτό εδώ το σχολείο. Ευχαριστούμε τους γονείς για την εμπιστοσύνη τους που εμπιστεύονται τα παιδιά τους σε εμάς, στους ιερείς αλλά και στους δασκάλους και τους καθηγητάς. Ευχόμεθα από τα βάθη της καρδιάς μας να συνεχίσουν όλοι και να συνεχίσουμε όλοι αυτή την συνεργασία και τότε τα αποτελέσματα θα είναι πολύ περισσότερα από ό,τι είδαμε σήμερα. Ζήτω η Ελλάδα! Ζήτω τα παιδιά μας! Ζήτω το σχολείο μας! Ζήτω οι γονείς! Και σαν επίλογο ευχαριστούμε ιδιαίτερα τον πατέρα Γρηγόριο, τους υπεύθυνους του σχολείου μας, τους δασκάλους, τις δασκάλες, τους καθηγητάς, τις καθηγήτριες και όλο το προσωπικό που βοηθά στο τόσο δύσκολο έργο που επιτελείται εδώ στον Άγιο Δημήτριο όσον αφορά το σχολείο μας. Ευχόμεθα και αυτοί να έχουν την ευλογία του Θεού και όλοι μαζί να συνεχίσουμε αυτόν τον αγώνα. Και τότε πραγματικά αυτό που λέμε και που τραγουδάμε, η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει, πραγματικά η Ελλάδα ποτέ δεν θα πεθάνει με τέτοιους γονείς, με τέτοιους δασκάλους, με τέτοια παιδιά. Ζήτω σε όλους σας. Ένα από τα πολλά μαθήματα εδώ στο σχολείο μας από το προνήπιο στην Αγία Εκατερίνη με την κυρία Σιδέρη μέχρι και το 12η τάξη είναι ο ελληνικός χορός. Οι Έλληνες το ζουνε το χορό, σε χαρά και σε λύπη. Τα δικά μας τα παιδιά το ζουνε από το προνήπιο. Μιλάω προσωπικά γιατί η δικά μου η κόρη ήταν 3 χρονών όταν άρχισε να χορεύει. Θέλω να κάνω μια υπόσχεση στην 4η τάξη, γιατί στενοχωρηθήκα που δεν χορεύουν σήμερα, ότι θα χορέψουν στο festival της κοινότητας και ότι θα χορέψουν και στο festival που θα κάνει η 5η τάξη.
Ladies and gentlemen, let us give a warm round of applause for the 5th grade class of the St. Demetrius School and their teacher, their dance teacher, Mr. Kostas Kouyoumzis, as they perform traditional Greek dance. Στην άμμο
μουδιά τι σου λιώτησες δεν ζουνε δίχως την ελευθεριά, δίχως την ελευθεριά. Έχετε για βρυσούλες λόγοι να ρατούλες, έχετε για βρυσούλες και εσείς σου λιωτοπούλες.
πηγή με λεβεριά και χάρη, με λεβεριά και χάρη, με λεβεριά και χάρη. Ένας άθεος να μάθεις το σφακιό, το πως είδα βγάλει, το πως είδα βγάλει, το πως είδα βγάλει. Έλα τα σήμα να σου πού για το δασκάλο Γιάννη, για το δασκάλο Γιάννη, για το δασκάλο Γιάννη. Μα όποιος δεν ξέρει και του πού το νου του πιάνει ζάλι, το νου του πιάνει ζάλι, το νου του πιάνει ζάλι. Έλα πως τα σφακιά το πόλεμο, κάνουν πέτρο ζάλι, το κάνουν πέτρο ζάλι, το κάνουν πέτρο ζάλι. Πριν καλέσουμε την ομάδα του Λυκείου, θα ήθελα να σας πω για μερικές επιτυχίες από τα παιδιά μας. Στον τελευταίο μήνα είχαμε έναν μαθητή, τον κύριο Κωνσταντίνο Σέκυρη, μαζί με την καθηγήτρια, την κυρία Λουίζου, που επισκεφτήκανε την Κωνσταντινούπολη για ένα συμπόζιο κάτω από την οδήγηση του Πατριαρχείου. Ευχαριστούμε τον Κωνσταντίνο το Σέκυρη που αντιπροσώπευσε στο σχολείο μας μαζί με την κυρία Λουίζου. Ήμασταν το μοναδικό σχολείο στην Κωνσταντινούπολη από την Αμερική. Ευχαριστούμε θερμά τον μαθητή για το ταξίδι που έκανε και την καθηγήτριά του που τον συνόδευσε. Ευχαριστούμε και την κοινότητα για την υποστήριξη για αυτό το συμπόζιο. Θα ήθελα να σας πω μάλιστα ότι το σχολείο μας βγήκε πρώτο και δεύτερο σε μία οργάνωση από την ΑΧΕΠΑ, το Hellenic History Competition. Τα παιδιά μας βγήκαν πρώτα και δεύτερα. Ευχαριστούμε τους μαθητές και τις μαθήτριες που συμμετείχαν. Ευχαριστούμε πάλι και αυτούς που βοήθησαν να το οργανώσουμε. Και τελευταία, η επιτυχία της 12ης τάξεως, η τάξη του 25 συνεχίζεται. Μάθαμε ότι ο ένας μας ο μαθητής πέτυχε στο Carnegie Mellon Computer Engineering Program. Αυτό το πανεπιστήμιο δέχεται 9% από όσους κάνουν αιτήσεις. Συγχαρητήρια σε αυτόν τον μαθητή, συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά μας, συγχαρητήρια και στην Κωνσταντίνα Κουλουριώτη που μπήκε στο Macaulay Honors Program, που είναι πάλι και αυτό 5 με 9% από τους μαθητές που κάνουν αιτήσεις. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά, σε όλους τους γονείς, στους καθηγητές και σε όσους υποστηρίζουν το σχολείο. Το χορευτικό του Λυκείου μας, τάξεις 9η, 10η, 11η και 12η.
Ci mamma e psele mi fa
δοξασμένα να ήταν το 21, να έρθει μια στιγμή να περνάω καβαλάρης στο πλατή ταλόνι και με τον κολοκοτρώνη να πίνω κρασί. Να πολεμάω τις μέρες στα κάστρα και το σπαθί μου να πιάνει φωτιά και να κρατάω τις νύχτες με τα άστρα μια ομορφούλα αγκαλιά. Μου ξαναρχόνται ένα χρόνια δοξασμένα να ήτανε το 21, να έρθει μια βραδιά. Στο χώρο να σέρνω στου μωριά τις στράτες και έξω πίσω οι μανάτες και οι ψαριανοί κι όταν λαβόμενος γέρνω κάτω απ' τους μπαξέδες να με ρενούνε εξέδες χέρια κι ουρανοί. Να πολεμάω τις μέρες στα κάστρα και το σπαθί μου να πιάνει φωτιά και να κρατάω τις νύχτες με τα άστρα μια ομορφούλα αγκαλιά. Μου ξαναρχόνται ένα χρόνια δοξασμένα να ήταν το 21, να έρθει μια